από την αρχή το ΚΚΕ έλεγε, τόνισε, και θέλω να το σκεφτείτε το ζήτημα καλύτερα, ότι με διαπραγματεύσεις, με ικανότερους διαχειριστές, με καλούς ή κακούς διαπραγματευτές δεν γίνεται το πρόβλημα. Διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σημαίνει νέα μέτρα. Και αυτό αφορά και εσάς και τα σωματεία και τους κλάδους που πλήττονται αυτή τη στιγμή και εδώ στη Χαλκίδα γενικότερα στην Εύβοια, σε όλη τη χώρα, με τα κλεισίματα που υπάρχουν, με τις απολύσεις, με τις διαθεσιμότητες και όλα αυτά τα προβλήματα. Νέα αντιλαϊκά μέτρα θα έρθουν και βεβαίως η διαπάλη γίνεται για τον ανταγωνισμό μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων. Οι ανταγωνισμοί έχουν φτάσει στα ύψη και βέβαια αγγίζουν και κυβερνήσεις, κράτη, χώρες, μέλη. Η μια εκδοχή διαχείρισης που λέει για παράδειγμα η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ ως κυβέρνηση σήμερα που προβλέπει επιμήκυνση αυτού του χρέους και λοιπά ή νέους δανεισμούς αργότερα να τους σκεφτούμε, δεν είναι σε αντίθεση με την πρόταση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, γιατί η άλλη είναι της Μέρκελ, που προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ και που λέει για κόρεμα του χρέους. Έχουμε κάνει 3 κόρεματα μέχρι τώρα. Όχι εμείς, οι ελληνικές κυβερνήσεις. Για ένα πράγμα να είστε σίγουροι, ότι όταν ανοίγει ένα θέμα, και όχι όπως αυτό που είναι πολύ σοβαρό ζήτημα, που έχει σχέση και με άλλες κατευθύνσεις και αποφάσεις της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις οποίες είμαστε οργανικό μέλος ενταγμένοι κανονικά, ακολουθούμε, συμφωνούμε και υλοποιούμε τις αποφάσεις, αλλά και όταν ανοίγει ένα θέμα μόνο και από ένα μέσο ενημέρωσης, από ένα δημοσιογράφο ή κανάλι, κάποιο λάκκο έχει φάω. Πίσω βρίσκεται μια ολόκληρη επιχείρηση προπαγάνδας, διαμόρφωσης της κοινής γνώμης, έτσι ώστε να έρθει η κατάλληλη στιγμή και να περάσει εύκολα, αυρόχης ποσή, αυτός ο νόμος από τη Βουλή. Και βεβαίως, σε αυτή τη φάση τώρα υπάρχει αντίσταση, υπάρχει πίεση και από το εργατικό κίνημα, αυτή η μικρή αντίσταση που υπάρχει. Υπάρχουν αντιθέσεις μέσα στα κόμματα που κυβερνούν αυτή τη στιγμή, γιατί έχουν ανοίξει πάρα πολλά μέτωπα και δεν θέλουν όλα μαζί να τα ανοίξουν και να βρουν αντιμέτωπο τον κόσμο, άλλωστε φοβούνται και την περίπτωση του ατυχήματος. Η κυβέρνηση η ίδια έχει μια πλειοψηφία η οποία είναι σαθρή αυτή τη στιγμή, στηρίζεται σε λίγους βουλευτές και βέβαια όλα τα υπόλοιπα μέτωπα μαζί που έχουν ανοίξει και που καλείται να τα υλοποιήσει το αμέσως επόμενο διάστημα, στα βασικά ζητήματα δεν θα κάνει πίσω. Γι' αυτό κάνει ορισμένες κινήσεις, εγώ νομίζω και δεν θα πέσω έξω, αν το πω αυτό και αν το σκεφτείτε κι εσείς έτσι, ότι είναι μια κίνηση, ένα βήμα λιγάκι πίσω, ελιγμός δηλαδή, να το πω αλλιώς, για να μπορέσει αργότερα να το επαναφέρει. Και βέβαια, να πω εδώ ότι θα συμφωνήσουμε απόλυτα και σε όλα τα προβλήματα μαζί σας, αυτά που θέσατε, γιατί αντικειμενικά υπάρχουν. Δηλαδή δεν μπορεί κανείς να διαφωνήσει. Και ξέρετε, ακόμα και το Στουρνάρα, τον κύριο Υπουργό Οικονομικών, αν είχαμε εδώ, θα συμφωνούσε μαζί σας. Ναι, και θα έλεγε δίκιο έχετε, τι να κάνουμε, αλλά προσπαθούμε να βρούμε διέξοδο. Όποιον εκπρόσωπο πολιτικού κόμματος. Φυσικά ξέρετε το ΚΚΕ δεν μπορεί να αθροιστεί με τα άλλα κόμματα. Γιατί μας ξέρετε πολύ πριν γίνουν αυτές οι κυβερνήσεις, πολύ πριν από την οικονομική κρίση, όπως είπε και ο σύντροφος ο Γιώργης ο Μαρίνος πριν, ήμασταν στο πλευρό των εργαζομένων, παλεύαμε για αυτά τα προβλήματα, προειδοποιούσαμε για αυτές τις εξελίξεις. Αλλά βεβαίως όσοι μας άκουσαν, δεν κατορθώσαμε να πείσουμε και δεν είναι μόνο δική μας ευθύνη αυτή. Θα πρέπει κάποτε και ο καθένας ατομικά και συλλογικά, το εργατικό λαϊκό κίνημα, η εργατική τάξη συνολικό λαός να πάρει και τις δικές της αποφάσεις. Να αποφασίσει δηλαδή ποιον δρόμο πρέπει να ακολουθήσει. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, είναι έγκλημα οργανωμένο και καπιταλιστικό αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή εδώ στη Χαλκίδα, στην Εύβοια, σε όλη την Ελλάδα. Είναι το πρόβλημα του δρόμου ανάπτυξης. Οργανωμένο έγκλημα του καπιταλισμού ενάντια στην εργατική τάξη, ενάντια στο λαό. Μόνο και μόνο για να έχει περισσότερη κερδοφορία,
για να μπορεί να ανταγωνιστεί ο ένας καπιταλιστής τον άλλον, η μια πολυεθνική την άλλη, και βεβαίως να ξεζουμίζουν και να στέλνουν στον Κιάδα τους εργαζόμενους, τα λαϊκά στρώματα. Αυτή είναι η όλη υπόθεση.